Με αναρτημένα πανό μπροστά στο κτίριο της Αστυνομικής Διεύθυνσης Φωκίδας, η Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων του Νομού εκδήλωσε έμπρακτα την αντίθεσή του για την κατάσταση που επικρατεί στην υπηρεσία και γενικότερα στην ελληνική αστυνομία. Οι μισθοί, όπως λένε, καταληστεύονται, τα αστυνομικά τμήματα μειώνονται και οι αστυνομικοί συνεχίζουν να μεταφέρονται στην Αθήνα για καταστολή με απρόβλεπτη συνέπειες για ολόκληρη την περιοχή της Φωκίδας, αφού μένουν χωρίς αστυνομικό περιοχές όπως η Ιταία, η Άβυσσα και η Τολιδωρίκη. Η στάση των ανωτέρων μας, όπως είχα πει και πιο παλιά, επιεικώς χαρακτηρίζονταν ύπαρκτοι. Κάποιοι θέλησαν η Ελλάδα να γίνει Αργεντινή και δυστυχώς κατέβασαν τους αστυνομικούς στον δρόμο. Είναι κάτι που δεν μας αρέσει. Αλλά δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Ούτε να αντιδράσουμε, ούτε να ενημερωθούν οι πολίτες για την κατάδεια μας. Κύριε Πρόεδρε, υπάρχει ωστόσο μερίδα του κόσμου οι οποίοι ρωτούν για ποιο λόγο οι αστυνομικοί χτυπούν τους πολίτες στην Αθήνα. Δυστυχώς, όπως προσέξετε, εδώ και ένα μήνα υπήρχε αυτό το κίνημα των αγανακτισμένων που ήταν πραγματικά αυτό που ταρακούνησε την κυβέρνηση. Και μετά συνέβη αυτό που συμβαίνει κάθε φορά, αυτό που καταγγέλει η Ομοσπονδία εδώ και δεκαετίες. Η γνωστή άγνωστη κουκουλοφόρη με τα γνωστά αποτελέσματα. Ο κόσμος πλέον έχει καταλάβει τι παιχνίδι παίζεται πίσω από τις πλάτες τους και τι προβοκατόρικες ενέργειες συμβαίνουν. Όσο για όλους αυτούς τους κουκουλοφόρους και αυτούς που τους κατευθύνουν, ο φυσικός τους χώρος είναι σε άσυλο ανιάτων. Το λιγότερο μπορώ να πω για αυτούς. Κύριε Πρόεδρε, υπάρχει ομοφωνία στο σωματείο, δηλαδή τα μέλη σας είναι ομόφωνα με τις κινητοποιήσεις σας και τι θα κάνετε σε περίπτωση που αγνοηθείτε? Εδώ και πάρα πολλά χρόνια λειτουργούμε σαν ένα. Δεν υπάρχει πρόεδρος, δεν υπάρχει μέλος, είμαστε όλοι μια γροθιά. Έτσι λειτουργεί το σωματείο, ομόφωνα παίρνονται όλες οι αποφάσεις και τα υπόλοιπα μέλη είναι σε άλλα αστυνομικά τμήματα της περιοχής μας. Στο Εκπάλιο, στη Λιδωρίκη και αλλού για να ενημερώσουν τους πολίτες. Εμείς θα συνεχίσουμε τις αντιδράσεις. Με οποιοδήποτε κόστος. Εδώ είμαστε, θα τα δείτε τις επόμενες μέρες. Το βασικό αιτούμενο λοιπόν είναι, εκτός από την περικοπή των μισθών σας, είναι και η συνέχιση της ύπαρξης των αστυνομικών τμήματων, αλλά και η επάνδρωσή τους, δηλαδή η ικανή λειτουργία με άλλα λόγια, έτσι δεν είναι? Την προηγούμενη φορά που βρεθήκαμε και αναφέραμε όλα αυτά τα προβλήματα, όπως είπατε πολύ σωστά, δεν προλάβαμε να τελειώσουμε και συνεχίζονται τα ίδια και χειρότερα. Πάλι από σήμερα μας ενημερωθήκαμε ότι πάλι ένα μεγάλο κομμάτι εδώ των υπηρεσιών πάλι μεταφέρεται με απόσπαση στην Αθήνα. Για λόγους καταστολής. Για λόγους καταστολής των εργαζομένων. Αφήνοντας αφύλακτη τη Φωκίδα ουσιαστικά. Αφήνοντας αφύλακτη τη Φωκίδα και με το γνωστό τροπάρι της εξουσίας να στρέφει τον αστυνομικό απέναντι στον πολίτη, απέναντι στον εργαζόμενο. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό για ένα νομό που έχει δύο σοφρονιστικά καταστήματα και αρκετά ψηλοδείκτη εγκληματικότητας και μορφολογία του εδάφους η οποία δεν βοηθά, νομίζω? Από καθαρή τύχη δεν έχουμε δει τα χειρότερα. Από καθαρή τύχη.